Γεια σας μαγκές μου, σήμερα θα παίξουμε Fortnite και στόχος του σημερινού βίντεο είναι να κάνουμε 5 kill. Για gift πρέπει να με κάνετε όλοι follow και επίσης για gift πρέπει και να μου γράψετε και το nickname κάτω στα σχόλια. Και πάμε στο βίντεο. Πάμε μαγκές, εγώ λέω να πέσω, ξέρω εγώ, πού να πέσω. Αν πέσω ότι τα όσοι θα με φάνε. Θα πέσω εδώ πέρα. Έχω 2 reboots κλασικά σε όλα τα reload. Κάτσε ρε. Εδώ δεν είχα πέσει πιο πριν. Γιατί ξεράθηκε το γιο. Α, lag. Και αυτό. Παίρνουμε ό,τι υπάρχει. Θα το βάλω γκολ. Γκολ! Γκολ! Αν μια προπόνηση σαν καλός δολοφόνος. Γκολ! Καλά εντάξει, αυτό τώρα ας το ξεχάσουμε λιγάκι και πάμε να φάμε τα άτομά μας που όπως είπα και πριν στόχος του σημερινού βίντεο είναι τα 5 kill. Εντάξει, αυτός είναι άχρηστος. Τι! Καλά, δεν πειράζει. Ωραία, λοιπόν, πέφτουμε ξανά. Αλλά θα πέσω στο Tilly Tower. Φανταστικά θα με φάνε από τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα που θα με δούνε να περπατάω στο κτίριο. Πες μου τι αυτή είναι αγαπημένη. Νόμιζα ότι ήταν η αγαπημένη μου shotgun, αλλά δεν πειράζει. Όχι! Μπορεί και να τρώγα full damage γιατί είμαι λίγο άχρηστος. Chest. Ωραία. Καλά, δεν πειράζει. Α, μπλε chest είναι αυτό. Καλά, δεν... Ρε, μακάρι να μου δώσει, ξέρω εγώ, κάμια παμ ή κάτι άλλο. Είμαστε έτοιμοι. 3, 2, 1 και... Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, η αγαπημένη μου Ωραία, πυροβολάνε. Κάνει την κλώδα. Να πάω αυτό το πράγμα. Ρε, είχα 2 shotgun εγώ. Καλά, είμαι και ό,τι να είναι. Συνεχίζουμε. Άλλο ένα chest που θα μας δώσει ό,τι χειρότερο βρήκε μέσα στο game. Σου λέει αυτό είναι κακό, δώσ' το ξέρω εγώ. Πυροβολάνε. Αυτός είναι. Bye. 1 kill. Οπα. Ρε φίλε. Τι! Το πέτυχα! Αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον τους σκάσα 121 και τον έφαγα. 127 τον έχω. Πάει. Dead. Και αυτός. Μαζί με τους άλλους. Φύγετε από τα καλάμια μου! Λοιπόν, ελάτε φίλοι μου εδώ πέρα. Ελάτε. Δεν με θέλετε για παρέα. Πειράζει, θα με κάνετε. Γιατί μου κλέψα kill! Γιατί!
το τίμημα. Α, έχω κάνει 4 kill. Οκ. Ωραίο αυτό. Δεν είναι και ό,τι χειρότερα. Λοιπόν. Εγώ περιμένω να χάσω όλο μου το play για να πετάξω αυτό το πράγμα. Ο Θεός μου το κάνει πράγμα. Ούτε πράγμα δεν έπρεπε να λέγεται. Πάμε καλά τώρα. Πάμε καλά τώρα, αδερφοί. Επιστρέψαμε πιο δυναμικοί από ποτέ. Λοιπόν, αυτό το healing, πιες το, ξέρω εγώ. Τώρα δεν με ενδιαφέρει. Τουλάχιστον θα με γεμίσει. Ας πούμε κάτω τώρα. Τέλος. Φύγε! 45. Αν δεν πάει. Τώρα συνειδητοποίησα ότι έκανα 5 kills. Μάγκες, αυτό είναι το challenge. Καλά, όχι ότι έχει ουσία να συνεχίσω, αλλά ξέρετε κάτι, επειδή το βίντεο θα βγει μικρό, να κάνουμε και άλλα kills, ξέρω εγώ. Οπα. Θέλει πρόβλημα. Ρε! Αλλά Fortnite είναι, τι περίμενες, μόνο μπάγκησες. Έλα εδώ φίλε μου. Γιατί με θέλουν για παρέα ρε. Είμαι κάτι κακός σαν άνθρωπος. Αλλά μπορεί. Οπα, θα πεθάνω. Δεν το πιστεύω αυτό. Ωραία, αναγεννηθήκαμε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Δεν έχω λόγια. Δεν μου μένει κανένα reboot. Εντάξει, πότε πέθανα και μου μείνε ένα reboot. 0. Βασικά ένα έπρεπε να μου μένει τώρα. Γιατί πότε πέθανα εγώ και μου μένει τώρα 0 reboot. Πάμε να ανοίξουμε αυτό το chest. Έχει ό,τι χειρότερο μπορούσε να μου δώσει το παιχνίδι για τους 11 παίκτες που απέμειναν. Τώρα αυτόν πώς θα τον πολεμήσω ακριβώς. Με την pickaxe, γιατί μόνο η pickaxe είναι καλή από αυτά που έχω. Μην είμαστε και αχάριστοι, όμως τουλάχιστον έχουμε τα χειρότερα όπλα του παιχνίδιου. Αφού χάσαμε. Δύο ήταν μόνο. Το μαζεύουμε να το πετάξω. Οπα. Ποιος είναι εδώ. Άκουσα βήματα. Ωραία. Οπα. Το loot μου ρε. Το loot μου είναι αυτό ρε. Το loot μου. Sorry bro. Bro. Φίλοι. Sorry. Δεν με στριχωρεί. Θα πεθάνω. Πέθανα. Δεν παίζει, πέθανα. Γάμω την ατυχία μου,